Γεια σας, παιδιά. Ξέρετε την Παρασκευή? Τι είναι αυτό, τζουμί? Α, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Παιδιά, πατήστε like. Άμα θέλετε να την κολυδέψω. Πάμε να κολυδέψουμε. Αλλά θα την αγαπώ. Παιχνίδι, επιτέλους. Όχι, αυτό δεν είναι παιχνίδι. Είναι παιχνίδι. Από δεν θέλω να γίνει παιχνίδι. Πάμε, όλα πάντα. Αλλά τώρα θέλω παιχνίδι αυτό. Πολύ παίζουμε. Δεν είπα τι να ακούσω όμως. Τι λυπάμαι. Στα δεν με λυπάσαι. Καλά, δεν έχει και πολύ ωραίο κρέατο. Είναι πολύ αδύνατη. Και τα μπούτια της είναι πολύ δυνατά. Δεν με λυπάτε, δεν με ταΐζει κάθε μέρα. Ψέματα. Με κάνει χοντρή κάθε μέρα. Αλλά μου δείχνει. Πείτε κλαμπούν. Πείτε το λαμπ. Αυτό ήταν ο καλύτερο ζαμπόν. Αλλά μετά, δεν μου έδωσε ζαμπόν. Και τώρα θα την κατηγορήσω. Θα τα παίξουμε. Ναι, οκ. Τώρα θα το δείξω εγώ. Γιατί με έβαλες βίντεο χωρίς να πιτάσεις στον like. Δεν με έβαλες βίντεο γιατί πρέπει να σου κάνω ό,τι θες. Θα σου δείξω. Έλα αγάπη μου. Πουλιάκι είναι αυτό. Τι κάνεις εκεί? Φύγε. Φύγε. Έχει πολύ ζωμή. Είμαι τραγουδίστρια άμα θέλετε. Με έγλυφες. Παιδιά, αυτό είναι βίντεο. Πατήστε like να με σώσετε. Γιατί, άμα πείσετε like, τι να κάνω εγώ? Μου λες εσύ που με βάζεις βίντεο. Εσύ που με βάζεις στα χέρια μου έτσι. Σταμάτα σου λέω. Σταμάτα. Γιατί με κάνεις έτσι τα χέρια μου που με βλέπει όλα τα παιδιά. Όχι να στο σιμπουριάνω. Έτσι. Είναι πολύ καλό. Εντάξει, τώρα. Παιδιά, πατήστε like και ένα πω. Εντάξει. Μην με κάνεις το χέρι. Γεια σας, παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like. Εσύ, εγγραφή έκανες. Τώρα εγγραφή. Χαρά η μαμά της. Μόλις το 200€. Τυχερή. Είδατε την παράκληση, την έχω χάσει. Τώρα θα την βάσει εδώ, αλλά δεν πειράζει. Συγγνώμη, παιδιά. Αυτό το είπε η μαμά μου. Δεν είμαι λίγος. Άρα ήμουν τέτοια πλάκα. Πάμε πάλι παιχνίδι. Αλλά για πλάκα, δεν το έκανα για πλάκα. Θα σε ξαναώ, εντάξει. Ναι! Έτσι παιδιά, πατήστε like. Είσαι πολύ κούλα. Οκ, εντάξει, τώρα σάγλωσα. Ωραία. Δεν θέλω να συνταγώσω. Σε λυπάμαι. Εντάξει παιδιά, γεια σας. Αυτό είναι το βίντεο μου. Σωστά. Μην τα κουμπάς. Είσαι πολύ γλυκούλα. Αλλά θέλω να πας και... Μη μας αγκώνεις. Άφησέ με. Αγάπη μου, εντάξει. Τι είπες? Αγάπη μου, μεγάλωσα. Είμαι κολίτσι. Θα γεννήσω παιδιά. Όταν θα βρω άντρα. Ακόμα είσαι πολύ μικρή. Μα δεν έχεις καν τίποτα. Είμαι. Και θα σου αποδείξω πως είμαι. Μην μου λες ψέματα. Εγώ θα γυρίσω, παιδιά. Αλλά χωρίς να μου το ξέρεις. Τώρα θα το δείξω. Πουπά! Μαξίνη, γεια σας, παιδιά. Φεύγω. Πρέπει να πατήσετε like. Τι είναι αυτό? Τι κάνετε? Κλείστε το βίντεο. Γεια σας. Οκ, τώρα θα κάνω μπάνιο. Τι είναι αυτό, φαγητό? Καλά, σήμερα δεν με ταΐζουν. Εντάξει, δεν με ταΐζουν, θα σε φλώσω. Κανίφτα, παιδιά, ενώ να πέσουμε και να σας δείξουμε το επόμενο βίντεο. Part 2 για ένα like. Θέλουμε 500 like. Αν φτάσει 500 αυτό το βίντεο, θα κάνουμε part 2. Γεια σας! Γεια σας!